2+1 ακριβά καλλιτικά σε κάθε κατηγορία, τα οποία όμως αξίζουν τα χρήματά σου. Για προετοιμασία της επιδερμίδας έχουμε από MAC το Serumizer, το οποίο είναι πανάκριβο, αλλά πραγματικά είναι απίστευτο προϊόν. Από Glow Recipe τα Dew Drops, τα οποία δίνουν και λίγο έξτρα λάμψη, έχουν και skincare συστατικά, οπότε 2+1. Και από Shea το Glowy Super Gel, το οποίο δίνει πολύ ωραία λάμψη, χωρίς όμως να βαραίνει το αποτέλεσμα. Πάμε σε foundation και το Haus Labs αξίζει όλο το hype που υπάρχει γύρω από το όνομά του. Είναι εντατικό, είναι σαν gel η σύνθεσή του, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα και ταιριάζει και στα πιο όρημα δέρματα. Στην ίδια λογική και τον Ars Light Reflecting, παρότι είμαι λιπαρή, μου ταιριάζει και αντανακλά το φως όπως λέει και το όνομά του εξαιρετικά. Και αν θες το πρόσωπό σου να μοιάζει σαν φίλτρο, Huda Easy Blur και δεν θα παίζεις έξω. Είτε πιστεύεις στα primer είτε όχι, αν έχεις λιπαρή επιδερμίδα, θα σου πρότεινα να δοκιμάσεις κάποιο. Έχουμε από Danessa Myrix το Water Powder Serum, το οποίο αυτό που λέει είναι σαν νεράκι και στεγνώνει σαν πούδρα. Από Milk το Pore Eclipse, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ στη λιπαρότητα και στους πόρους. Και από Hourglass το Vanish, το οποίο είναι ένα overall φανταστικό primer. Στα concealer έκλεψα λίγο, έβαλα 3+1. Έχουμε από ABH κάλυψη και μάτα αποτέλεσμα. Από Natasha Denona είναι ενυδατικό, κάλυψη και δεν σπάει σχεδόν καθόλου. Haus Labs και αυτό πολύ παρόμοιο με τη Natasha Denona, αλλά λιγότερη κάλυψη. Και της Hourglass είναι το πιο θολωτικό concealer που θα βρεις ποτέ. Στις πούδρες καμία έκπληξη, έχουμε από Huda Beauty την Easy Bake, η οποία θα θολώσει όλες τις ατέλειες, είναι για όλο το πρόσωπο. Από Hourglass πούδρες φινιρίσματος για να επαναφέρεις λίγη λάμψη στο πρόσωπο και αντανακλούν πολύ ωραία το φως. Και η μόνη πούδρα που χρειάζεσαι για κάτω από τα μάτια είναι αυτή της Pat McGrath. Κρέματος contour επάξια πάει στη Fenty Beauty, έχει τα πιο ωραία stick, είναι λίγο πιο στεγνά, θέλουν λίγο προσοχή αλλά φανταστικό αποτέλεσμα και σταθερότητα. Tantour από Huda Beauty για bronzing σε όλο το πρόσωπο, είναι contour bronzing μαζί θα έλεγα. Και από Patrick Ta το γνωστό του Duo, το οποίο έχει και πούδρα αλλά και κρεμόδες προϊόν, είναι εξαιρετικό. Τα Armani Tints τα λατρεύω γιατί πραγματικά είναι πολύ σταθερά, έχουν τέλειες αποχρώσεις και μπορείς να τα χτίσεις να είναι πολύ φυσικά ή πιο έντονα. Τα Glow Play από MAC είναι το αγαπημένο μου προϊόν της MAC γενικότερα, πάρα πολύ φυσική λάμψη και είναι σαν να μην φοράς τίποτα στην επιδερμίδα σου, λιώνουνε, είναι σαν βούτυρο. Και από Shea έχουν λίγο πιο έντονη απόδοση, gel σύνθεση, αλλά απλώνονται τέλεια. Απευθείας σε πάω στα αγαπημένα μου πουδρένια ρούζ από Too Faced που 10/10 η συσκευασία αλλά και το προϊόν κυκλοφορούν και με matte αλλά και με λίγο πιο satin σύνθεση. Θολώνουν τις ατέλειες και στην ίδια λογική είναι και τα Haus Labs, έτσι λίγο πιο blurring, λίγο πιο φυσικό matte τελείωμα. Και από Kylie πάρα πολύ υποτιμημένα, αγαπημένες αποχρώσεις η Winter Kiss και η Body on the Block. Κατά τα άλλα πανάκριβο bronzer της Hourglass για μένα αξίζει τα χρήματά του, είναι τέλειο σε όλα του, στην απόδοση, στην απόχρωση, στο φινίρισμα, στο άπλωμα, δεν έχω τίποτα αρνητικό του προσάψω. Είναι baked που σημαίνει ότι δεν τελειώνει και εύκολα. Και της Haus Labs την ίδια λογική με τα ρούζ, soft matte τελείωμα, θολώνει και λιώνει, γίνεται ένα με την επιδερμίδα. Highlighters, ακόμα τα αγαπημένα μου είναι από Rare Beauty, είναι εκτυφλωτικά και έχουν glitter μέσα, οπότε πρέπει να σου αρέσει αυτό το αποτέλεσμα για να τα αγαπήσεις. Της Fenty Beauty διπλά highlighters, ένα λίγο πιο φυσικό και ένα λίγο πιο έντονο, μπορείς να τα κάνεις mix, μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις μεμονωμένα. Και εντάξει, λίγο γραφικό πλέον, αλλά δεν γίνεται να μην αναφερθώ και στην παλέτα της Dior με τα 4 highlighter, τα οποία έχουν και πάρα πολλούς διαφορετικούς τρόπους χρήσης στο πρόσωπο. Και θα κλείσω αυτό το βίντεο με παλέτες σκιών, οι οποίες εντάξει υπάρχουν άπειρες εκεί έξω, πολλές επιλογές, πολλά διαφορετικά γούστα. Σαν σύσταση όμως, με Natasha Denona δεν θα πέσεις ποτέ έξω, έχει αναβαθμιστεί πάρα πολύ. Οι διπλές παλέτες της Danessa Myrix με έχουν αφήσει άφωνη, δεν το περίμενα ποτέ. Έχουν και πομάδα κρεμούδι, ουσιαστικά σκιά και πούδρα, φανταστικές, ακόμα και με τα δάχτυλα μπορείς να τις απλώσεις. Και αν θες κάτι λίγο πιο οικονομικό, αλλά με εξίσου πολλές επιλογές, η Be Perfect είναι top και νομίζω όλοι μας πλέον την ξέρουμε και την αγαπάμε.